Τι να κάνετε όταν τρώτε strike αξίες συμπληρωματικών δικαιωμάτων στο YouTube. Το προσκλητήριο μου έπεσε από τα χέρια. Πρώτα απ' όλα, κλείστε το Μάκη Χριστοδουλόπουλο. Το τραγούδι έχει copyright και θα χάσετε το κανάλι σας. Βρείτε άμεσα δικαιολογίες μέχρι να φύγει το strike που πήρατε στο YouTube. Τι έγινε, φίλε μου, θα κάνουμε κανένα βίντεο σήμερα? Σήμερα αποφάσισα να κάνω διακοπές γιατί είναι καλοκαίρι αυτή τη στιγμή και όλοι πάνε στη θάλασσα, κάνουν μπάνιο, τρώνε παγωτά. Και είπα σήμερα να κάνω έτσι λίγο μια φάση μακριά από το γης, να κάνω ένα διάλειμμα έτσι και αυτά. Να απολαύσω τη θάλασσα, να απολαύσω το καλοκαίρι και αυτά. Μα είναι Σεπτέμβριος, εννοούμε τα σχολεία. Περίμενε. Είναι Σεπτέμβριος! Έφαγε strike στο YouTube, έτσι δεν είναι? Από πού το κατάλαβες? Έστειλες post πριν από μια ώρα. Περίμενε. Από πού το κατάλαβε αυτός? Πώς είδε το post μου? Δεν τον έχω στο Facebook. Σε έχω κάνει follow στο Facebook και περιμένω να δεχτείς το ad μου. Ηλίθιε! Άρχιζε να σκέφτεσαι προσεκτικά να δεις τι βίντεο θα ανεβάσεις στο μέλλον με το strike ενεργοποιημένο. Το βρήκα! Θα ανεβάσω το επόμενο επεισόδιο Demonic Hero. Θα βάλω 5 δευτερόλεπτα μουσική και όλα τα υπόλοιπα είναι ok. Τι? Οι subs θέλουν Idol Party Gameplay. Θα βάλω Idol Party Gameplay, αλλά δεν θα βάλω καθόλου μουσική. Θα κλείσω τελείως τη μουσική και το μόνο που παίζει θα είναι μόνο το βίντεο για να αποφεύγω το κάθε πιθανό copyright από τραγούδι στο παιχνίδι το οποίο θα μου βάλει το YouTube. Ιδιοφυΐα είμαι! Yay! Ειδοποίησε στους subs σου για το strike που έφαγε στο YouTube. Και είναι σίγουρο ότι κάποιοι subs θα κάτσουν. Αν και υπάρχουν και κάποιοι που θα φύγουν, αλλά μην χαγχώνεσαι γιατί σίγουρα θα μαζέψεις και πάλι καινούριους. Και λοιπόν αργότερα μετά από 3 μήνες, γιατί αυτό παίρνει συνήθως, μπορείς να ξανανεβάσεις πάλι τα βίντεο. Αλλά να θυμάσαι να προσέχεις τι μουσική εισάγεις και τι βίντεο παίρνεις, γιατί μπορεί να ξαναφάς πάλι strike. Όταν το strike στο YouTube λύγει μετά από λίγο καιρό. Και μην ξεχνάτε παιδιά να προσέχετε τι βίντεο ανεβάζετε, τι μουσική χρησιμοποιείτε και τι βίντεο χρησιμοποιείτε, γιατί μπορείτε να φάτε και εσείς strike και μπορεί να χάσετε το κανάλι σας για τέτοιο λόγο. Γι' αυτό παιδιά να προσέχετε. Thanks for watching and I have a super delicious day or night. See you guys next time for more. Enjoy. Ελπίζω να σας έκανα να γελάσετε. Bye.